Έχω μια ιστορία τέτοια με τα μαλλιά που τα πιάνω συνέχεια που ας έχω μην έχω. Τους κάνεις και μασάζ, κάνεις μασάζ στο τριχωτό. Έχω την ιστορία αυτή. Να περάσει παρακαλώ το πρώτο μας το μοντέλο, το φαλακρό, και να έρθει να το συζητήσουμε από κοντά, να δούμε ποιος είναι, να καθίσει δίπλα μας. Καθίστε κυριέ μου. Καλά, καλώς ήρθατε. Α, έχει και τέτοιο. Λοιπόν. Λέλα το ενόπνευμα. Ναι. Το φωνάκι βάζουμε κοντά στο στόμα. Δεν βγάζετε λίγο τα γυαλιά σας να σας δούμε? Όχι, μου αρέσει με το γυαλί πιο ωραία. Σας αρέσετε με το γυαλί? Θα βλέπεις σκούρα τα πράγματα. Θα δω πιο σκούρα τα πράγματα, ναι. Δεν μπορεί να κρίνει όμως ο κύριος για... Όχι, μπορώ να κρίνω. Θα τον βγάλετε με γυαλί στη διαφήμιση? Καλά, όλοι μαζί θα κρίνουμε γι' αυτό. Ναι. Εμείς θα του πούμε ποιος του πάει για τη διαφήμιση. Έχουμε εδώ τον κύριο Κουτούλια που ξέρει τα διαφημιστικά, τα παίζει στα δάχτυλα. Πρέπει να δούμε αν καταρχήν γράφει στην κάμερα ο άνθρωπος αυτός. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή δεν βοηθάει με το ξύρισμα που έχει πετύχει, δεν μπορώ να καταλάβω, να προσδιορίσω. Δεν το έχω ξυρίσει καταρχήν το κεφάλι μου, το έχω κουρέψει στην ψηλή μηχανή από φαλάκρα, δεν το έχω ξυρίσει. Πάντως δεν φαίνονται όλα τα μαλάκια, ξέρεις. Μπορώ να τα βρω σαν μεγάλο, σε κανένα πρόβλημα. Εντάξει, αυτή τη στιγμή δεν βοηθάει πάντως. Αποστολίδης Ιωάννης λέγομαι. Μάλιστα. Και έρχεσαι από τη Γερμανία, Γιάννη, έτσι. Ήρθες για την εκπομπή? Ναι, αποκλειστικά και μόνο για την εκπομπή. Βλέπεις Άλτερ? Κάθε μέρα. Ωραία. Να σου πω κάτι. Έρχεσαι συχνά στην Ελλάδα ή μία με δύο φορές το χρόνο. Μάλιστα. Συνήθως στην άδεια τα καλοκαίρια όταν έχουν άδεια. Πολύ ωραία. Τι δουλειά κάνει? Έχω ένα κατάστημα ήδη υγιεινών διατροφών στη Βόνη. Ελληνικά προϊόντα. Μάλιστα. Και βρίσκομαι 18 χρόνια στη Γερμανία. Είχα πάει για καλλιτεχνικές δουλειές κάποτε. Ήμουν καλλιτέχνης, τραγουδούσα ποδιακά τραγούδια. Έχω κάνει και κάποια δισκογραφική δουλειά το 82. Τι πουτσάκας, Τι πουτσάκας. Τι πουτσάκας, ναι. Λοιπόν, και είχα κάνει επιτυχίες και έμεινα στη Γερμανία. Μου άρεσε. Δεν είχα κανένα πρόβλημα να μείνω μετανάστης έξω. Έχει και τα καλά του και τα κακά του. Μάλιστα. Λοιπόν, εδώ υπάρχει πρόκειται να γίνει ένα διαφημιστικό. Εμείς έχουμε έτοιμο κάποιο κείμενο που θα σου δώσουμε και μπορείς να το ερμηνεύσεις. Μήπως εσύ θέλεις να αυτοσχεδιάσεις από μόνος σου? Έχω ήδη αυτοσχεδιάσει ένα στα γρήγορα προηγουμένως και το έχω σκεφτεί, το έχω προβάρει κιόλα και πιστεύω θα έχει μεγάλη επιτυχία. Ωραία, για πάμε να το κάνουμε. Να το δούμε. Χρειάζομαστε την κοπέλα μάλλον που το κάνουμε μαζί, είναι μια κοπέλα. Ωραία. Για να δούμε τι έχει φτιάξει το παιδί. Οργανωμένος ήρθε. Με ποια κοπέλα? Α, το όφωνο μόνο να ακούγεται. Το νούμερο 2. Ωραία. Θα βάζεις το όφωνο στο στόμα σου και στο δικό της. Τι έγινε, θα παντρευτούμε? Δεν ακούγεται. Βάλτε το εσύ στο σωματόφωνο. Θέλω πάρα πολύ να παντρευτούμε, αλλά ξέρεις, υπάρχει ένα μικρό προβληματάκι. Το προβληματάκι σου ποιο είναι? Τα μαλλιά μου σίγουρα, φαλάκρα μου. Δεν το βλέπω για πρόβλημα. Σε σένα? Να σου πω κάτι. Αυτό είναι το διαφημιστικό Θέλω να σου πω ότι η φαλακρή μου αρέσει πάρα πολύ. Και εσένα σε θεωρώ πάρα πολύ σεξι. Μ' αρέσει η φαλάκρη σου, αλλά ξέρεις τι, το πρόβλημα είναι με τους δικούς μου. Μα δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Τώρα βγήκε το φάρμακο, δεν το έχεις ακούσει? Μη μου πεις ότι θα πας να φυτέψεις μαλλιά όπως φυτεύουμε λάχανα. Όχι είδα. Τώρα έχει βγει το καινούργιο φάρμακο, το Φαλακρέξ. Το βάζεις και σε ένα μήνα, είναι και οικολογικό μάλιστα, και σε ένα μήνα βλέπεις τα αποτελέσματα. Αγάπη μου, τι περιμένεις? Τρέχα. Θα πάω. Το Φαλακρέξ. Φαλακρέξ. Μάλιστα.